κάνεις, καλόγριας? Να μου ώρες λιαμπέτο! Τι θες ρε τουρκόσπορε! Αλάχ, μένω βερσί! Αίγυπτο! Ποιος νόμιζες ότι είσαι το λόγο σου να γέεις στην Τουρκιά? Και ποιους λες ότι είναι κιουτίδες? Τι πες μωρέ! Να διαφεντέψεις εσύ τους Έλληνες? Μάθε λοιπόν τούτο και πες το σ' όλη την Τουρκιά και ακόμα παραπέρα. Αυτός που θέλει να διαφεντέψει τους Έλληνες, ωραία, πρέπει να έχει το Χριστό μπροστά, τον Παρά στη μέση και το διάολο από πίσω. Σλαμπέτο! Πάρε τα σκύρι σου και φεύγα από την κορομιλιά. Up to the platform of surrender. I was brought but I was kind. And sometimes I get nervous when I see an open door. Close your eyes, clear your heart. Cut the cord. Are we human? Or are we dancer? My sign is vital. My hands are cold. And I'm on my knees looking for the answer. Are we human? Or are we dancers?